βλέπετε όλα αυτά που θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε τη σάλτσα πελτέ μας. Λοιπόν, και ξεκινάμε από τις ντομάτες μας, που είναι συλλογή συγκομιδή δικιά μας, μας έχουν περισσέψει και για να μην τις πετάξουμε, θα τις κάνουμε σάλτσα πελτέ, που θα τη χρησιμοποιούμε το χειμώνα στα φαγητά, τα μαγειρευτά, αυτά. Εδώ έχουμε ό,τι μας χρειάζεται, τον μπλέντερ που θα την κάνουμε χυμό, την κατσαρόλα που θα τη βράσουμε, και το λαδάκι που θα χρησιμοποιήσουμε αφού γίνει ο πελτές μας, θα βάλουμε από πάνω για να το συντηρήσουμε από θέμα μούκλας. Λοιπόν, κόβουμε τις ντομάτες στα 4, τις βάζουμε στο μούλτι να λιώσουν. Θα μας διευκολύνουν έτσι στο βράσιμο, για να βράσει πιο γρήγορα, να δέσει πιο γρήγορα η σάλτσα μας. Οκ. Stop. Εδώ λέμε τις ντομάτες μας. Μπράβο. Για να διατηρήσουμε την ντομάτα μας, αφού την έχουμε κάνει πολτό, μπορούμε να τη βάλουμε στην κατάψυξη και να διατηρηθεί μέχρι όποτε τη χρησιμοποιήσουμε. Έτσι όπως είναι, κατευθείαν στην κατάψυξη και όταν θα μαγειρέψουμε δεν χρειάζεται απόψυξη, κατευθείαν στην κατσαρόλα. Και δεν την έχουμε βράσει προηγουμένως. Όχι, δεν την έχουμε βράσει. Φρέσκια ντομάτα, απλά λεσμένη. Και όταν θα μαγειρέψουμε θα τη βάλουμε και κατευθείαν στην κατσαρόλα. Δεν χρειάζεται απόψυξη. Okay. 3, 2, 1. Πάμε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα η σάλτσα μας βράζει και περιμένουμε να τραβήξει όλα τις τα υγρά για να τελειοποιήσουμε αυτό που θέλουμε, τέλος πάντων, το αποτέλεσμά μας. Η μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμη, έβρεσε γύρω στη 1,5 ώρα. Έχει γίνει πιο στεγνή, έχουν φύγει όλα τις τα υγρά και τώρα θα τη βάλουμε στα βάζα. Έτσι όπως είναι, καυτή στα βάζα. Η σάλτσα μας είναι έτοιμη στο βάζο, όπως είπαμε τα βάζα μας είναι αποστηρωμένα και θα το σκεπάσουμε με λαδάκι που είναι ένα φυσικό συντηρητικό. Καλή επιτυχία! Κάμερα. Είναι προτιμότερο η σάλτσα ντομάτας να μπει να βράσει παρά να μπει στην κατάψυξη πριν. Κατευθείαν. Γιατί είναι προτιμότερο. Γιατί είναι προτιμότερο για να μην χαλάσει. Κρατάει περισσότερο χρόνο δηλαδή άμα βράσει. Έχει μεγαλύτερη διάρκεια, ναι. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Πάμε. Τη σάλτσα που βλέπετε σε αυτά τα βαζάκια τη βγάλαμε από 3 κιλά ντομάτα. E un capo